Τώρα θα δείξουμε πώς ρυθμίζουμε το ύψος της σέλας μας. Θα δείξουμε πρώτα το λάθος και μετά έπειτα θα διορθωθούμε. Το πρώτο λάθος είναι να τη βάλουμε πολύ χαμηλά τη σέλα μας. Άρα θα συμβαίνει αυτό εδώ. Ανεβαίνουμε πάνω στο ποδήλατο. Πατάμε κανονικά, οπότε αυτό από μόνο του δείχνει ότι είναι λάθος θέση οδήγησης της σέλας. Βάζουμε το πετάλι μας κάθετα με το έδαφος και τοποθετούμε πάνω τη φτέρνα μας. Το πόδι μας είναι πολύ λυγισμένο τοποθετώντας τη φτέρνα. Άρα αυτή η θέση οδήγησης είναι λάθος. Η άλλη λάθος θέση οδήγησης είναι η σύρμα μας να είναι πολύ ψηλά. Όταν η σύρμα μας είναι πολύ ψηλά και δυσκολευόμαστε να ανέβουμε πάνω, βλέπετε ότι δεν φτάνω και δεν μπορώ να τοποθετήσω και τη φτέρνα μου πάνω στο πετάλι. Άρα πάλι είναι λάθος το πόδι. Και τώρα να δείξουμε πώς πρέπει να είναι σωστά η σέλα μας τοποθετημένη. Ψηλώνουμε τη σέλα μας ή την κατεβάζουμε αναλόγως με το ποια ήταν η λάθος μας θέση οδήγησης. Ξαναδοκιμάζουμε τη σέλα μας. Κάθεται το πετάλι μας με το έδαφος και η φτέρνα μας πάνω στο πετάλι. Βλέπετε ότι και πάλι υπάρχει μια μεγάλη γωνία στο γονατόμι, οπότε ξανακατεβαίνουμε. Διορθώνουμε ακόμα λίγο. Ξανανεβαίνουμε. Τώρα βλέπετε, όταν θα βάζω τη φτέρνα μου πάνω στο πετάλι, το πόδι μου είναι τεντωμένο. Και όταν θα βάλω το πόδι μου κανονικά να πατεύω στο πετάλι, με το μπροστινό μέρος του ποδιού μου, κάνει μια ελαφρύ αγωνία. Αυτή είναι το σωστό ύψος σέλας στο ποδήλατό μας.